κόρνερ για τον Ερμή Πηλίου. Θα χτυπάνε μέσα στη μεγάλη περιοχή. Θα πάρει την κεφαλιά. Ο Ρουσόδημος Σαφαράς δεν θα σηκωθεί εκεί πέρα, ήταν πολύ ψηλά. Η μπάλα θα διωχθεί από τους αμυντικούς. Μακότσι. Φανταστικό γκολ από τον Παπακυριακού απάνω στην κίνηση, όπως ήρθε η μπάλα, έκανε ένα ανάποδο ψαλίδι, σπάνιο γκολ. Η μπάλα πήγε στο αριστερό παραθυράκι του Εντιλίου, ο οποίος δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Καταπληκτικό γκολ. Ο πιο επικίνδυνος παίκτης λοιπόν του Ερμή Πηλίου και είναι και ο πρώτος σκόρερ της ομάδας. Μα το σημερινά 2 γκολ πρέπει να έχει φτάσει στα 11. Έχουμε λοιπόν Ερμή Πηλίου